σας! Να είμαστε πάλι στη The Balloon Point. Καλώς ήρθατε. Ένα καινούριο βίντεο ξεκινάει. Πριν απ' όλα να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που είσαστε εδώ. Ευχαριστούμε πολύ τη EuroIn για τα πολύ ωραία υλικά που μας έδωσε και για το σημερινό βίντεο. Και αν δεν έχετε κάνει εγγραφή, κάντε τη τώρα. Ξεκινάμε λοιπόν. Σήμερα θα παίξουμε λίγο με τα χρώματα και με τα μεγέθη στις κολόνες, με τις τετράδες. Στις απλές κολόνες που ξέρουμε και φτιάχνουμε με δίχρωμα μπαλόνια και τις κάνουμε κορδόνι ή με μονόχρωμα μπαλόνια και βάζουμε κάτι στην κορυφή. Θα κάνουμε λοιπόν με περισσότερα χρώματα και με περισσότερα μεγέθη. Πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ έχω 4 μπαλόνια στο ίδιο μέγεθος. Στις 5 ίντσες είναι τα δικά μου μπαλόνια, μπορεί να είναι οποιοδήποτε μέγεθος τα μπαλόνια σας. Έχω όμως, όπως βλέπετε, 2 ροζ τριανταφυλλί, 1 πορτοκαλί και 1 μπλε. Μία τετράδα. Παίρνω τη δεύτερη τετράδα μου, η οποία είναι 2 μπλε, όχι έτσι, 2 μπλε και 2 ροζ. Την ενώνω έτσι ώστε τα μπλε να είναι μαζί. Για να ξεκινήσει η ρίγα. Θα γίνει ριγέ με πολλά χρώματα αυτή η κολόνα. Άρα λοιπόν ενώνω με κορδέλα ή κόμπο με κόμπο. Εγώ τώρα θα δέσω κόμπο με κόμπο. Απλά για να σας δείξω το σχέδιο. Και έχω κάνει αυτό. Δένουμε την τρίτη τετράδα. Η τρίτη τετράδα λοιπόν έχει επάνω της 3 ρίγες. Είναι η ρίγα η ροζ που τελειώνει εδώ. Είναι η ρίγα η μπλε η μεσαία που θα συνεχιστεί. Και είναι και η ρίγα η βουάρ που θα ξεκινήσει. Πάμε λοιπόν τη συνέχεια για να καταλάβετε την εξέλιξη του μοτίβου. Τώρα σε αυτή τη σειρά με το ροζ τελείωσα. Είναι η μισή ρίγα που έρχεται από κάτω. Ουσιαστικά το σχέδιό μας ξεκινάει από το μπλε κομμάτι. Για να καταλάβετε το σχέδιο, απλώς δεν γινόταν να μην βάλω και τα άλλα 4 που ήταν η συνέχεια της από κάτω κολόνας, θα το καταλάβετε στη συνέχεια. Εδώ τώρα θα βάλω 2 ιβουάρ που είναι η συνέχεια της καινούργιας ρίγας και 2 μπλε, το χ μου δηλαδή θα είναι 2 ιβουάρ και 2 μπλε. Με το ροζ τελείωσα, ολοκληρώθηκε η ρίγα. Να, για να τελειώσει η ρίγα της λείπει ένα μπαλόνι, της λείπει το μπλε, η κορυφή της, το 5ο μπαλόνι της σειράς. Εδώ τώρα λοιπόν θα βάλω ένα μπλε που είναι το τελείωμα της σειράς, 2 ιβουάρ στη μέση που είναι η συνέχεια της ρίγας που τρέχει και ένα που θα είναι το χρώμα της καινούργιας ρίγας που θα αρχίσει. Επομένως, πάμε να το βάλουμε και θα σας κάνω επανάληψη. Έχω βάλει τυχαία ένα μόβ, έστω ότι θα ξεκινούσα μια μόβ ρίγα από πάνω. Τι έχουμε κάνει λοιπόν? Έχουμε κάνει η πρώτη σειρά, έχει μια τετράδα που έχει το πρώτο μπαλόνι, η ρίγα που ξεκινάει, 2 μπαλόνια από τη ρίγα που είναι μισή ουσιαστικά, γιατί εκεί που κόβεται η φέτα, μοιραία 3 ρίγες, η μία ξεκινάει, η μία τελειώνει και η μία είναι στη μέση. Το 4ο μπαλόνι είναι της ρίγας που θα ερχόταν από κάτω, της πορτοκαλί. Η δεύτερη σειρά έχει 2 μπαλόνια που είναι η συνέχεια της ρίγας που τρέχει και 2 μπαλόνια η συνέχεια της ρίγας που θα τελειώσει. Η τρίτη σειρά είναι 1 μπαλόνι της ρίγας που τελειώνει, 2
2 μπαλόνια της ρήγας που τρέχει και ένα μπαλόνι της επόμενης, καινούριας ρήγας που θα ξεκινήσει από πάνω. Η συνέχεια της ρήγας 2 από την από εδώ πλευρά τώρα, γιατί το μπλε αρχίζει και φεύγει. 2 μπλε, 2 ιβουάρ της καινούριας ρήγας και ένα στο τέλος τελευταίο σχηματίσαμε όλο το μοτίφ. Το μοτίφ λοιπόν της ρήγας της συγκεκριμένης με τη γυρλάντα των 4 μπαλονιών σχηματίζεται με 5 σειρές. Και εγώ έχω ετοιμάσει και ένα κομμάτι εδώ που θα τελειώνει στο πορτοκαλί. Να ενώσω εδώ. Τι έχει λοιπόν αυτό το κομμάτι που έφτιαξα εγώ? Έχει ένα πορτοκαλί που είναι το τελείωμα του πορτοκαλί που έρχεται από κάτω. Έχει 2 μπαλόνια του ροζ η ρήγα που θα έτρεχε και σχηματίστηκε η κολόνα που ήδη της έχω βάλει 1, 2, 3, 4, 5, 6 χρώματα και μπορώ να βάλω όσα θέλω. Μπορώ να κάνω μια ολόκληρη παλέτα σε μια κολόνα. Κάντε λίγο πράξη σε αυτό, αξίζει το κόπο. Και αν το γυρίσετε στο πλάι, κάνει τόξο. Προς τα κάτω, προς τα πάνω. Μπορεί δηλαδή κανείς να κάνει πολύ ωραία ethnic θέμα με αυτή την τεχνική. Βλέπετε τα τόξα. Στο πλάι είναι ρίγες και μπροστά και πίσω είναι τόξα. Όποιος έχει απορίες, μήνυμα στο totheballoonpoint@gmail.com να σας λύσουμε τις απορίες σας. Είμαι πρόθυμη να σας βοηθήσω. Το αφήνουμε στην άκρη. Ένα δεύτερο που μπορούμε να κάνουμε με τα μπαλόνια είναι να παίξουμε με τα μεγέθη. Πάλι με τετράδα και να κάνουμε καμπύλες με τα μεγέθη. Εγώ έχω ετοιμάσει κάτι εδώ. Δείτε. Έχω χρησιμοποιήσει στη τετράδα μου 3 μεγέθη. Τα 3 μεγέθη αυτά είναι 2 ίντσες, 3 ίντσες, 4 ίντσες η μία τετράδα. Και η άλλη τετράδα, αυτή είναι αυτή που λέω εγώ σταθμός. Και αυτή που είναι η οξύ, που είναι το χ, έχει 2 από τα 2 μικρά μεγέθη, 2 με 2 ίντσες και 2 με 3 ίντσες. Αυτά λοιπόν, αν τα βάλουμε να αλλάξει. Στην κολόνα που θα φτιάχναμε είναι απλές τετράδες, έτσι τα βάζουμε το ένα πάνω στο άλλο και φτιάχνουμε κολόνα. Και βάλουμε όλα τα μικρά στη μία πλευρά, θα κάνουμε μία καμπύλη που θα μπορούσε να είναι μία ρόδα, θόλος σε ένα πηγητικό παλάτι. Ένα frame χωρίς βάση, μία τετράδα, δεύτερη τετράδα. Συνεχίζω να τις δέσω, εναλλάξει λοιπόν. Μία, το σταυρό που έχει 4 ίντσες, 2 ίντσες και 3 ίντσες, 3 ίντσες και από την άλλη το χ που έχει 2 των 3 ιντσών, 2 των 2 ιντσών και 2 των 3 ιντσών. Πάμε να φτιάξουμε την κολόνα. Τα βάζω να αλλάξει, έτσι. Είναι ένας τρόπος να φτιάξουμε ρόδα. Γίνεται με πολλούς τρόπους η ρόδα. Είναι και ένας αυτός πάρα πολύ απλός και πάρα πολύ εύκολος. Ήδη άρχισε να σχηματίζεται η καμπύλη μας. Συνεχίζω για να δείτε πώς θα εξελιχθεί.
Και έχω κάνει διαφορετικά χρώματα σε κάθε πιο μέγεθος για να είναι πολύ εύκολο να το παρακολουθήσετε. Αν κανείς εξοικειωθεί με την τεχνική, φυσικά μπορεί να χρησιμοποιήσει και ένα χρώμα, να φτιάξει μια μαύρη ωραία ρόδα σε ένα τρακτέρ, παραδείγματος χάρη σε ένα τρένο. Πάμε λοιπόν να τελειώσουμε. Δείτε, ήδη έχει σχηματιστεί. Ουσιαστικά περίπου ο μισός κύκλος. Και εκτός από αυτό, εάν στη μέση, σε κάποιο σημείο, κάνω το αντίθετο, δείτε, μπορώ να φτιάξω γράμματα, μπορώ να φτιάξω μέανδρους, μπορώ να φτιάξω πολλά πράγματα παίζοντας με τα μεγέθη στις απλές τετράδες. Περιμένω τις απορίες σας. Εγώ λοιπόν σήμερα έπαιξα και με τις δύο αυτές τεχνικές. Έβαλα δηλαδή και διαφορετικά χρώματα και διαφορετικά μεγέθη και σχημάτισα μία μικρή γυρλαντούλα που θυμίζει ουράνιο τόξο. Θα βάλω στα σχόλια του βίντεο, στο πρώτο σχόλιο, τα μεγέθη και τα χρώματα που έχω χρησιμοποιήσει για να σας διευκολύνω. Για να μην φάμε πολύ χρόνο τώρα να τα πούμε από την αρχή και ίσως να μην τα συγκρατήσετε κιόλας. Ουσιαστικά έχω κάνει το ίδιο πράγμα που έκανα και εκεί, στην γυρλάντα την στρογγυλή. Απλά έχω βάλει λίγο διαφορετικά μεγέθη, τα οποία θα σας τα γράψω. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε ένα εύκολο σκηνικό που αποτελείται από αυτό που είναι έτσι ένα περίπου ουράνιο τόξο. Θα φτιάξουμε και δύο μικρά συννεφάκια. Εύκολα, πάρα πολύ εύκολα συννεφάκια, πάλι με τετράδες. Σήμερα το μενού έχει τετράδες. Μία τετράδα που θα καθορίζει το μέγιστο μέγεθος του σύννεφου. Περίπου τα μεγέθη, τυχαία. Σας επιτρέπω να βάλετε τυχαία μεγέθη. Να και διαφορά που το επιτρέπω. Τυχαία μεγέθη λοιπόν. Μία μικρότερη τετράδα που τη βάζουμε δεν δίπλα. Εγώ δεν κόμπο με κόμπο σήμερα. Εάν σας βολεύει να το κάνετε με κορδέλα, κάντε το. Δεν είναι
νόμους ότι πρέπει να το κάνετε κόμπο και κόμπο, πλέον είναι να φαίνεται πιο εύκολο. Όπως κάνω όλοι με εδώ, μου στήθηκε την τετράδα μου. Τι έχω λοιπόν, έχω μία μεγάλη τετράδα και μία πιο μικρή. Μία παρόμοια με αυτήν θα πάω να δέσω και από την άλλη. Είναι συννεφάκι, οπότε δεν μετράμε. Αυτό θέλουμε λίγο ακανόνιστο. Απλώς θέλουμε να είναι και όμορφο, άρα είναι λίγο προσεγμένο. Έχουμε μία μεγάλη τετράδα στη μέση, δεξιά της και αριστερά της μία πιο μικρή. Θα πάμε και θα βάλουμε πάλι δεξιά και αριστερά μία λίγο πιο μικρή στην κάθε πλευρά. Κάνω ένα ραγμό. Να και η τετράδα μας που είναι λίγο μικρότερη. Και θα κάνουμε το ίδιο και από την άλλη. Να είμαστε. Τι μας λείπει? Μας λείπουν δύο μύτες. Ένα μπαλονάκι λοιπόν μονό από τη μία, το δένω με ένα λαιμό τυχαίο από την τετράδα. Και ένα από την άλλη. Ένα απλό και όμορφο γουστόζετο συννεφάκι. Και το επόμενο στοιχείο που θα φτιάξουμε για την κατασκευή μας θα είναι ένας ήλιος. Παίρνουμε λοιπόν μπαλόνι κατασκευής που το έχουμε αφήσει έξω από τα πόδια του φούσκωτο και κάνουμε 2 τσιμπητές επιτόπου. Μία φουσκάρια στα δύο δάχτυλα και το ίδιο. Το ίδιο. Αυτή είναι η βάση για τον ήλιο μας. Πάμε να του βάλουμε τις ακτίνες. Το έβαλα από την τσιμπητή και θα το πληρώσω στη γειτονική τσιμπητή.
επόμενη γραμμή. Κάνω το ίδιο. Κρατάω την ουρά, γιατί θα τη χρειαστούμε να τον δέσουμε στο συννεφάκι. Πάμε λοιπόν να το δέσουμε στο συννεφάκι. Το συννεφάκι είναι συννεφό. Έτοιμος που είναι. Πάμε να τον κρεμάσουμε ψηλά. Έτοιμος. Πάμε να βάλουμε το άλλο κομμάτι, το ουράνιο τόξο. Η γυαλιαδούλα μας μοιράζει με ουράνιο τόξο. Για να ενώσω το ουράνιο τόξο με το συννεφάκι, θα χρησιμοποιήσω άσπρα βελονάκια με ένα κομματάκι ξεφούσκου του κατασκευής από το σπασμένο που έχω για κλείσιμο. Έτοιμο και αυτό. Στο κάτω μέρος θα βάλουμε επίσης ένα συννεφάκι. Εδώ. Και έτσι φτιάξαμε μια πολύ εύκολη, εμπορική, απλή αψιδούλα που μπαίνει με θέμα ουράνιο τόξο, έχει και τον ήλιο της. Εδώ στη μέση θα μπορούσε να μπει ένα όνομα, θα μπορούσε να μπει ένα αρχικό, ένας αριθμός για γενέθλια, θα μπορούσε να πέσει βροχή με πολλά μπαλονάκια. Εγώ έχω ετοιμάσει ένα baby. Αυτό. Να το βάλουμε εδώ ή εδώ. Γιατί όχι, προτιμώ εδώ. Πάμε να το βάλουμε εδώ. Για το τελείωμα προτείνω μία βροχούλα από ανάλαφρα χρωματιστά μπαλονάκια. Έτσι. Απλό, εμπορικό, εντυπωσιακό, προσιτό γιατί δεν έχει και τίποτα δύσκολα υλικά
ούτε καμιά δύσκολη τεχνική. Είναι ευκαιρία να κάνετε practice στο πολύχρωμο το ριγέ, στο rainbow με την κολόνα των 4. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Ευχαριστούμε πολύ τη Euroin για τα πολύ ωραία υλικά. Στείλτε μας τα σχόλια και τις παρατηρήσεις σας. Συνεχίζετε να μας στέλνετε τα καινούργια θέματα που θέλετε. Ό,τι μας έχετε ζητήσει μπαίνει στο πρόγραμμα και θα το ετοιμάσουμε για τα επόμενα βίντεο. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή, θυμηθείτε τώρα, subscribe. Αυτά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ραντεβού την ερχόμενη Πέμπτη. Γεια σας.